Σήμερα στην εκπομπή Reload ποιο φιλοξενούμε? Φιλοξενούμε τον Άλεξ Παναγή. Τον Άλεξ Παναγή! Τον Άλεξ Παναγή. Έτσι είναι λίγο. Και από το πλατό τίποτα. Θα χειροκροτούμε, θα χειροκροτήσουμε. Έλα λίγο ζωντάνια. Μπράβο, μπράβο. Επιτέλους, είδες Άλεξ, προσπάθησα όσο πιο πολύ γίνεται να κάνω την είσοδό σου όσο πιο. Εντυπωσιακή, ρε παιδί. Εντυπωσιακή. Γιατί όχι. Λοιπόν, ο Άλεξ Παναγή είναι ένα από τα πρόσωπα τα οποία στην κυπριακή μουσική βιομηχανία. Μιλώ κυπριακά τώρα, εδώ στην Κύπρο. Μιλώ για την Κύπρο, μάλλον. Τι είπα. Την αντιπροσωπεύεις. Πιστεύεις ότι την αντιπροσωπεύεις σε κάποιο βαθμό? Εντάξει, σίγουρα όταν είσαι τόσα χρόνια, ας πούμε, στη δουλειά, κάνεις πράγματα. Τα πάντα από το Α μέχρι το Μέγα. Μουσικά δηλαδή, όμως, σε επιτοπλίστων. Μουσικά επιτοπλίστων. Θεωρώ ότι λογικά πρέπει να έχω αφήσει και εγώ έτσι λίγο το σημάδι μου στα πράγματα, τουλάχιστον τα μουσικά δρόμενα της Κύπρου. Το έχεις αφήσει, πίστεψε. Το έχει? Το βρήκες? Το έχει αφήσει το σημάδι. Ναι. Λοιπόν, ελπίζω να βλέπουμε κι άλλα αποτύπωματα. Στο λαιμό μου απ' τα φιλιά σου. Μέχρι εδώ. Μου το αφιερώνεις? Ναι. Σε ευχαριστώ. Είδες, χωρίς να το ζητήσουμε, το καταφέραμε και το βγάλαμε το τραγούδι. Ναι. Συγκινήθηκες. Θα του ζητούσα να μου τραγουδήσει κάτι καπέλα και τελικά το κάνει από μόνος του. Σε ευχαριστώ πολύ. Είναι πιο μπροστά από την εποχή. Ναι. Και εμείς. Ναι, εννοείται. Λοιπόν, όταν κάποιος από το κυπριακό κοινό, όταν ακούει το όνομα Άλεξ Παναγή, τι πιστεύεις ότι θυμάται πρώτα ή σκέφτεται πρώτα? Εσύ θα μου το πεις αυτό. Εγώ με τις έχω συνδέσει περισσότερο. Κοίτα, ναι. Εσύ θα μου πεις ο κόσμος τι πιστεύει για μένα όταν ακούει το όνομά μου, τι ακούει, τι του έρχεται στο μυαλό. Eurovision, το πρώτο πράγμα που του έρχεται στο μυαλό. Εγώ με το Στην Φωτιά, αλλά θα σου εξηγήσω μετά. Γιατί μάλλον δεν θυμάσαι. Θα θυμίσω μετά. Εσύ για να θυμάσαι, Στη Φωτιά μου ήταν το 95, ας πούμε. Φαντάζομαι. Δηλαδή. Αλλά άλλη ερώτηση αυτή. Ναι. Λοιπόν, επίσης, Eurovision έχουμε και το My Number One. Of course. Έλληνα Παπαρίζου. Τάρι. Νανά Μουσχουρή. Το είπαμε στην προηγούμενη εκπομπή ότι έγινε αυτή η συνεργασία. Σου κάνει και εσένα εντύπωση, Άλεξ μου? Εγώ τώρα τα ακούω και ανυπομονώ να πάω να το δω. Ο Άλεξ Παναγή μαθαίνει τα μουσικά από πού πρώτα? Να παρακολουθείς Reload. Από το Reload. Μα από πού αλλού? Λοιπόν, όσον αφορά την Eurovision, όταν σκέφτεσαι την εμπειρία σου εκεί, είναι όλα, πώς το βλέπεις, είναι μια όμορφη εμπειρία, μια γλυκιά εμπειρία? Πάντα. Είναι ένα απίθανο φεστιβάλ, η Eurovision. Περνάμε όλοι πάρα πολύ ωραία εκείνη την εβδομάδα, βέβαια υπάρχει πάρα πολύ άγχος, τρέξιμο κλπ. Αλλά είναι μια μοναδική εμπειρία γιατί μαζεύονται όλοι οι επαγγελματίες οι καλύτεροι από όλους τους χώρους. Από το χώρο της τηλεόρασης, του ήχου, φώτα, τα πάντα είναι top notch. Πότε εδώ στην Κύπρο θα πάρουμε την πρωτιά? Ναι, πότε θα την πάρουμε? Σε καίει το ερώτημα και για τη Μαριάννα και για εμένα και για όλους μας. Τι χρειάζεται για να γίνει αυτό το πράγμα? Χρειάζεται διπλωματία, χρειάζεται να προβληθεί η Κύπρος στις πρώτες ειδήσεις, προφανώς. Μήπως να βρει και λίγο φυσικό αέριο. Λες να μας ψηφίσουν περισσότεροι φέτος? Εκεί που το πάω είναι ότι ουσιαστικά εμείς έχουμε στείλει κατά καιρούς τραγούδια που θα μπορούσαν να είχαν κερδίσει και το διαγωνισμό. Αλλά πάντα η Κύπρος βρίσκεται στο πίσω μέρος, στην ουρά. Δεν δίνει κανένα σημασία. Υπάρχει κάτι αποτυχημένο, ας πούμε, που κάνουμε και. Κοίτα, ίσως να είναι ο τρόπος που αντιμετωπίζουμε την Eurovision, που το κάνουμε λίγο με απαρχαιωμένους τρόπους και τις επιλογές και γενικότερα το πώς συμμετέχει ο κόσμος σε αυτό το πράγμα. Επίσης, βάζουμε τον κόσμο να ψηφίζει στην Κύπρο για να βγάλει το τραγούδι, που είναι φυσικά διοντολογικά σωστό. Αλλά σε μια Κύπρο που με 1000 ψήφους μπορείς να καθορίσεις ένα αποτέλεσμα, δεν μπορεί να είναι πάντα αντικειμενικό. Ναι, σίγουρα. Το μέγεθος του πληθυσμού, καθώς και το πόσους γνωστούς έχει ο καθένας. Ναι, είναι έτσι λειτουργεί δυστυχώς η Κύπρος. Αλλά και απ' την άλλη, φέτος από ό,τι έμαθα, έχουν αναθέσει στην ίδια δάμου να πάει. Πόσο φαίνεται αυτή η επιλογή? Φανταστική για την Κύπρο. Λίγο επίφοβη για την ίδια, αλλά εντάξει, ελπίζω να τα καταφέρει. Ανησυχώ γιατί η Κύπρος δεν μας έχει συνηθίσει σε πολύ καλές θέσεις τον τελευταίο καιρό. Θεωρείς πως είναι ρίσκο ένας τραγουδιστής να λάβει συμμετοχή με την Κύπρο? Εάν αυτός ο καλλιτέχνης έχει ήδη μια καριέρα πίσω του και θέλει να έχει μια καριέρα μπροστά του, να είναι λίγο τύχο. Όλα θα πάνε καλά για την Ιβιάδα μου. Αυτό ευχόμαστε από το Reload. Εγώ δεν τη φοβάμαι την Ιβι. Το καλύτερο είναι ότι σίγουρα θα είναι καλή, σίγουρα θα εμπλακούν άτομα τα οποία θα διαλέξουν κάποιο κατάλληλο κομμάτι, ελπίζω δηλαδή, αυτό θέλω να το ελπίζω. Και θα στηθεί σωστά μια πολύ ιδιαίτερη σκηνική παρουσία και όχι τα ίδια αναμασιμένα πράγματα που βλέπουμε από χώρες τύπου Σουηδία, που είναι κάθε χρόνο περίπου
το ίδιο πράγμα αναμασιμένο. Θα ήθελα να δω μια καινούρια πρόταση η οποία να είναι και αυτή που θα κάνει το trend για να βγάλει νικητή. Και θα κάνουμε διαφορά επιτέλους. Να κάνουμε διαφορά. Μακάρι. Γιατί βλέπεις κάθε χρόνο στη Eurovision κερδίζει κάποιος ο οποίος επαναστατεί. Ναι. Είτε αυτός λέγεται Ρίπα, είτε αυτή λέγεται η κοπέλα από την Γερμανία, δεν θυμάμαι το όνομά της. Για από αυτή, από η Λένα. Η Λένα. Μπράβο στη μουσική. Μπράβο, Αντρέα μου. Μπράβο, Αντρέα. Κάνει κάτι καινούριο. Την επόμενη χρονιά οι μισές από τις χώρες που συμμετέχουν μιμούνται αυτό το πράγμα. Και αυτές είναι doomed, ας πούμε, είναι καταδικασμένες να αποτύχουν. Ας σχεδιάσει ο Άλεξ Παναγή μια από τις επερχόμενες Φέτος θα ασχοληθείς συμμετοχές μας στη Eurovision. Ναι, φέτος θα ασχοληθείς με τη Eurovision. Είναι νωρίς ψηφίσει. ακόμα να το ξέρω. Είναι νωρίς ακόμα. Είναι Θα νωρίς. ψηφίσεις όμως. Αυτό είναι το σίγουρο. Το έχω για σίγουρο. ψηφίσω. Θα ψηφίσεις όταν γίνει Αφού αυτό. ήδη θα πάει. Θα ψηφίσεις ποιο τραγούδι θα πάει. Αυτό υπάρχει επιλογή. Αυτό ναι, ναι. Αυτό ναι. Εννοείται. Λοιπόν, ας πάμε όμως στα πιο έτσι, προσωπικά του Άλεξ Παναγή. Oh, no. Προσωπικά Βοήθεια. επαγγελματικά εννοώ. Κρύβεται ο Άλεξ Παναγή. Προσωπικά κάθετος επαγγελματικά εννοώ. Λοιπόν, σε βλέπουμε τώρα στο Χορεύοντας για σένα, έτσι. Ναι, Ναι, Dancing for you. χοροτραγουδεύοντας για σένα. Χοροτραγουδεύοντας για σένα, να το προτείνουμε αυτό το τίτλο της αν υπάρξει κάποια αλλαγή στην εκπομπή. Πώς σου φαίνεται ο ρόλος του κριτή? Σίγουρα, σαν μουσικός κριτής, το έχεις ξανακάνει. Το έχεις ξανακάνει μπροστά στην τηλεόραση. Όχι. Το κάνω συνήθως από την άνεση του καναπέ μου και λέω τι λες ρε φίλε, αφού ήταν παράφωνο. Εκεί είσαι πιο άνετος, πιο Ρε αυθόρμητος. πείτε τα όπως πρέπει να είναι. Και τώρα αλλάξανε τα και πράγματα. όταν έκατσα σε εκείνη την καρέκλα στο πρώτο live, λέω Παναγιά μου να ανοίξει, γίναμε καταπιεί. Πώς να το πω αυτά τα πράγματα στον αέρα. Και πώς να τα πεις σε συνάδελφους. Γιατί δεν έχεις να κάνεις με παιδιά τα οποία ξεκινούν και πρέπει να τα καθοδηγήσεις και να δεις αν θα τα ενθαρρύνεις να ακολουθήσουν αυτό το πράγμα ή αν θα τους πεις πήγαινε ασχολήσου με κάτι άλλο. Έχεις να κάνεις με ήδη καταξιωμένους καλλιτέχνες και ανθρώπους που έχω συνεργαστεί μαζί τους. Μιλάω για τους επαγγελματίες από τη μία και τους ερασιτέχνες από την άλλη, οι οποίοι διαγωνίζονται. Ήταν πολύ δύσκολο, η αλήθεια είναι, αλλά νομίζω βρήκα τη μέση λύση στο να λέω αυτό που ακούω και αυτό που βλέπω με απόλυτο σεβασμό στον άλλον απέναντί μου. Δηλαδή να είσαι ταυτόχρονα ειλικρινής, αλλά να μην είσαι και ας πούμε. Ναι, να μην είμαι κακός. Ειρωνικός, να μην βγει αυτή η κακία. Όχι, δεν θα ήθελα ποτέ να γίνει αυτό. Και προσπαθώ δηλαδή να μην το κάνω. Μου βγαίνει φυσικά νομίζω, γιατί έτσι είναι και ο χαρακτήρας μου. Από την άλλη, κάποιοι με λένε κακό, κάποιοι με λένε αυστηρό. Αυστηρός συμφωνώ ότι μπορεί να είμαι. Αλλά προσπαθώ να είμαι ο αυτός μου. Εμείς ακαγιαστήκαμε τη Μαριάννα για να πούμε ότι θα πάμε για βίντεο κλιπ. Και θα επιστρέψουμε όμως με Άλεξ Παναγή. Άλεξ Παναγή. Πολύ περισσότερο Άλεξ Παναγή.